Και ναι, δεν κάνετε λάθος. Οι ΑΒΓ θα ξανακατέβουν την κατηφόρα της Παναγίας Πρωτοήτισσας, της πιο απότομη κατηφόρα της Χαλκίδας. Αυτή τη φορά μαζί τους θα είναι ο BLS, ο οποίος θα κάνει τον ντεμπούτο του στους ΑΒΓ. Και τώρα θα μας μιλήσει ο BLS. Σας ακούμε BLS. Ήταν μια δύσκολη κατάβαση. Είμαι περήφανος που την κατέβηκα με επιτυχία και εύχομαι να συνεχίσω στους ΑΒΓ.